Δυστυχώς όμως, το μεθύσι της νίκης θα πάρει τέλος. Η αποτυχία της Ιταλίας θα αναγκάσει τον Χίτλερ να αλλάξει τα σχέδιά του και να επιτεθεί στην Ελλάδα τον Απρίλιο του 1941. Ο ελληνικός στρατός, καταπονημένος, πολέμησε σε όλο το μήκος των συνόρων τη Νέα Απειλή και τίμησε με το παραπάνω τα όπλα του. Ο ίδιος ο Χίτλερ το αναγνώρισε. Από όλους τους αντίπαλους που μας αντιμετώπισαν, μόνο ο Έλληνας στρατιώτης πολέμησε με παράδοσο θάρρος και ύψιστη περιφρόνηση για το θάνατο. Η τελευταία μάχη δόθηκε στην Κρήτη τον Μάιο του 1941 με μεγάλες απώλειες από την πλευρά των Γερμανών. Ο στρατός κατοχής όμως ήταν ήδη στην Αθήνα και η σημαία με τον αγγελωτό σταυρό της κοιμάτιζε στον ιερό βράχο της Ακρόπολης. Μια μαύρη περίοδος άρχισε για την Ελλάδα. Τα αγροτικά προϊόντα λαιλατήθηκαν και μεταφέρθηκαν στη Γερμανία, τα είδη διατροφής επιτάχθηκαν για τις ανάγκες των κατακτητών. Το χειμώνα του 1941-1942 η πείνα θέρισε τα μεγάλα αστικά κέντρα. Στην Αθήνα μόνο πέθαναν από την πείνα 300.000 άνθρωποι. Γιώργο Σαραντάρη, ακόμα δεν μπόρεσα. Ακόμα δεν μπόρεσα να αρχίσω ένα δάκρυ πάνω στην καταστροφή. Δεν κοίταξα ακόμα καλά τους πεθαμένους. Δεν πρόφτασα να δω πώς λείπουν από τη συντροφιά μου. Πώς έχασαν τον αέρα που εγώ αναπνέω. Και η μουσική των μυρωδιών, ο βόμβος των ονομάτων που έχουν τα πράγματα, δεν έρχεται στα αυτιά τους. Ακόμα δεν δημήτρησαν τα άλογα που θα με φέρουν πλάι τους. Να τους μιλήσω, να κλάψω μαζί τους και ύστερα να τους σηκώσω όρθιους. Όλοι να σηκωθούμε, σαν ένας άνθρωπος, σαν τίποτα να μην είχε γίνει, σαν η μάχη να μην είχε περάσει πάνω από τα κεφάλια μας. Το απάνθρωπο πρόσωπο των κατακτητών φανερώθηκε αμέσως μετά την ολοκλήρωση της γερμανικής εισβολής. Στην Κρήτη άρχισαν αμέσως τα αντίπεινα για τη συμμετοχή των αμάχων στις πολεμικές συγκρούσεις, σκορπίζοντας θάνατο και θλίψεις στο νησί. Τον Ιούνιο του 1941 άρχισε η μεταφορά στα στρατόπεδα εξόντωσης των Εβραίων της Θεσσαλονίκης. Στους Γερμανούς φαντάρους, Μπέρτος Μπρέχτ. Αδέρφια, αν ήμουν μαζί σας, ένας από εσάς τους χιλιάδες, ανάμεσα στα τεθωρακισμένα, θα έλεγα, όπως λέτε εσείς, σίγουρα πρέπει να υπάρχει ένας δρόμος για τη ζωή. Μα αγαπημένα μου αδέρφια, κάτω από το τσαλένιο κράνος μου, θα ήξερα αυτό που ξέρετε εσείς. Εκεί δεν υπάρχει πια δρόμος για τη ζωή. Αδέρφια, αν ήμουν μαζί σας, θα ρώταγα, όπως εσείς ρωτάτε, γιατί έβαλα την ιστή φορεσιά, γιατί έβαλα την οπλιστή φωνή από του καμίστα. Απλά γιατί ήμουν ένας δούλος και διατάχθηκα. Ντύθηκα για να γιώ και να δολοφονώ. Με διάταξα και έκανα εισβολή. Οδοπαθώντας τις οδιές και κάνοντας ερήπια τα αγροτόσπιτα. Και έκανα εισβολή. Για να λαιλατίσω τα εργοστάσια, τους μήλους και τα φράγματα. Για να διακόψω το μάθημα στα χιλιάδες σχολεία. Για να λένε έτσι οι μανάδες πως δεν έχουν παιδιά. Για να λένε έτσι τα παιδιά πως δεν έχουν πατεράδες. Για να απομείνουν έτσι από εμάς κομμάτι σωρή. Και θα πεθάνω στον αφού της ζωής μου, χωρίς να έχω αγαπηθεί. Μιας πολεμικής μηχανής, ο ανόητος οδηγός. Και θα γύρτομαι κάτω από τη γη που έχω ρημάξει. Ένας βάνδαλος. Όχι, αδέρφια μου. Το χέρι που σηκώθηκε ενάντια στους νέους χρήστες της ζωής, να κοπεί πρέπει από τη ρίζα. Το αδούλωτο πνεύμα και η ακλόνητη θέληση του λαού να αντισταθεί κάνουν το αντιστασιακό κίνημα να αναπτυχθεί ραγδαία και να γίνει ένα από τα μεγαλύτερα της κατεχόμενης Ευρώπης. Ήδη τον πρώτο μήνα της κατοχής στην Αθήνα, δύο νεαροί φοιτητές, ο Μανώλης Γλέζος και ο Απόστολος Άντας, με κίνδυνο της ζωής τους, κατέβασαν την ναζιστική σημαία στην Ακρόπολη. Διαδηλώσεις της πόλης, αντάρτες στα βουνά, σαμποτάζ εναντίον του στρατού κατοχής, δείχνουν στους πάντες ότι ο αγώνας για την ελευθερία και την αξιοπρέπεια συνεχίζεται. Αξίζει στο σημείο αυτό να γίνει μια σύντομη αναφορά στην ιστορία του σχολείου μας, που τότε ονομαζόταν 7ο Γυμνάσιο Αρένων Παγκρατίου και 4ο Γυμνάσιο Φιλέων, καθώς τα δύο αυτά σχολεία συστεγάζονταν.
Στα δίσεκτα χρόνια της κατοχής, το σχολικό συγκρότημα επιτάχθηκε από τους Ιταλούς, οι οποίοι το μετέτρεψαν σε στρατιωτικό νοσοκομείο ή στρατώνες. Η μαθητιώσα νεολαία του Παγκρατίου ανέπτυξε πολύπλευρη αγωνιστική δράση. Το 1942 ιδρύθηκε η αντιστασιακή οργάνωση Ελεύθερη Νέα. Πολλές μαθήτριες του 4ου Γυμνασίου Θηλαίων εντάχθηκαν σε αυτή. Ανάμεσά τους ήταν η Άννα Συνοδεινού και η Ελένη Κλίκατζη Αρβελέρ. Ο τότε γυμνασιάρχης Βασιλείου και οι καθηγητές τους τις προστάτευαν όποτε κινδύνευαν να συλληφθούν. Από το Φεβρουάριο του 1943, όταν ιδρύθηκε η Εθνική Πανελλαδική Οργάνωση Νεολαίας, όλες οι αντιστασιακές οργανώσεις νέων εντάχθηκαν σε αυτή. Οι μαθητές και οι μαθήτριες του σχολείου μας μοίραζαν τον παράνομο τύπο, έγραφαν συνθήματα στους τοίχους και έπαιρναν μέρος σε συλλαλητήρια. Έχουν διασωθεί ορισμένοι στίχοι ενός τραγουδιού συνθήματος που αναφερόταν στους αγώνες της μαθητιώσας νεολαίας του Παγκρατίου. Όλοι μαζί οι τσίφτες του Εβδόμου, αφήστε τα βιβλία σας, τα θρανία σας και ελάτε στη μάχη του πεζοδρόμου. Άγγελος Σικελιανού, η αντίσταση. Δεν είναι τούτο πάλεμα σε μαρμαρένια λόνια. Εκεί να στέκει ο διγενής και μπρος να στέκει ο χάρος. Εδώ σηκώνεται όλη η γη με τους αποθαμένους και με τον ίδιο θάνατο πατάει το θάνατό της. Και απάνω στα βουνά και απάνω στις κορφές του φωτάει με μιας ανάσταση. Ξεσπάει αυτός μεγάλος. Η Ελλάδα σέρνει το χορό ψηλά με τους αντάρτες. Χιλιάδες δίπλα στο χορός, χιλιάδες στα τραπέζια. Και είναι οι νεκροί στα ξάπναντα πρωτοπανηγυριώτες.